Καλησπέρα λοιπόν σε όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε εδώ, όσοι είσαστε εδώ και όσοι παρακολουθείτε από το σπίτι σας, από το δικό σας χώρο. Έχουμε τη χαρά και την τιμή να είναι κοντά μας σήμερα ένας εξαιρετικός άνθρωπος, ένας φίλος, για μένα συνάδελφος πολλά χρόνια στην ΕΡΤ και ένας άνθρωπος που όταν τον ακούμε κάτι μας κάνει, βρε παιδί μου, ένα κλικ. Θέλετε η φωνή του, θέλετε ο τρόπος που τα λέει, θέλετε γιατί παραμένει άνθρωπος, καλός άνθρωπος, ανεξάρτητα με το πώς έχουν δει τα ματάκια του και πώς έχουν ακούσει τα αυτάκια του. Ο Πάνος Σωσόπουλος λοιπόν είναι κοντά μας, τον ευχαριστώ πάρα πολύ, Πάνο μου. Ευχαριστώ Εύα και ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Πρώτη φορά πληροφορήθηκα για το χώρο εδώ. Αυτά που γίνονται εδώ σε αυτόν τον χώρο και όταν μου λέει η Εύα μπορώ 100% να είμαι παρόν. Ευχαριστώ για πάρα όνομα πολύ. του Ευχαριστώ. Θεού. Και χαίρομαι που είμαι εδώ κοντά σας σήμερα και να συζητήσουμε, εγώ να μεταφέρω εμπειρίες, ό,τι εσείς επιθυμείτε και ρωτήστε και θέλετε. Θέλω να πω για να μάθει περισσότερο ο κόσμος και ιδιαίτερα ο δικός μας εδώ που βρίσκεται, αφού σου δώσουμε ένα χειροκρότημα. Ευχαριστώ πολύ. Με την Εύα δουλέψαμε χρόνια πολλά στην ΕΡΤ. Αρμονικά, αγαπημένα. Είχαμε τότε οικογενειακό περιβάλλον. Ήταν διαφορετικά λίγο τα πράγματα. Δεν ήταν όπως είναι σήμερα. Σήμερα είναι λίγο διαφορετικά. Είναι λίγο πιο απόμακρα. Δεν είναι έτσι όπως ήμασταν εμείς σαν μια οικογένεια. Είχαμε οικογενειακό στοιχείο και ο ένας, είχαμε την ανθρωπιά, είχαμε την αλληλοβοήθεια μεταξύ μας. Ο ένας βοηθούσε τον άλλον. Τέλος πάντων, αυτά τότε. Κάθε εποχή έχει τα δικά της. Και τα καλά και τα λιγότερο καλά. Σημασία έχει ότι είμαστε εδώ, στη σκηνή, δυνατοί, παραμένουμε, με ό,τι έχουμε αντιμετωπίσει. Θυμάσαι ΕΡΤ, θυμάσαι η ΕΝΕΔ, θυμάσαι ΕΡΤ 2, Από την ΕΝΕΔ εγώ ξεκίνησα, εσύ ήσουν αγέννητη. Καλά. Το 75. Ναι, εγώ είμαι αρκετά πιο μετά, αλλά δεν έχει σημασία. 75, η ΕΝΕΔ. Η ΕΝΕΔ, έτσι. Ήμασταν 66 τότε. Εγώ ήμουν ο 66ος, δεν είχαν αστυνομικό ρεπορτάζ και με παρακάλεσαν, τι με παρακάλεσαν, μου πρότειναν. Τότε ήμουνα βοηθός στην Ακρόπολη του Σέβου του Αρνέλου και νωρίτερα, Μακαρίτης βέβαια τώρα, και μπορείς να έρθεις, να έρθω. Και τότε πληρωνόμασταν σε δραχμές. με την είδηση, δραχμές εννοείται. Είδαν όμως ότι οι ειδήσεις οι δικές μας ήταν χαμός και δεν συμφέρει να πληρώνουν με την είδηση και μας κάναν δίμηνες συμβάσεις τότε. Κάθε χρόνο παίρναμε βραβεία, έδινε το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας εκείνη την περίοδο βραβεία για επιτυχίες. Εγώ έπαιρνα συνέχεια και έλεγα δεν θέλω ρε συνάδελφοι και αρμόδιοι βραβείο, έναν μισθό να ξέρω στο τέλος του μήνα θα πάρω αυτά τα χρήματα. Μου λέγανε αν πεθάνει κάποιος, γιατί ήταν 65 προέβλεπε το 65 άνθρωποι τότε, εργαζόμενοι. 65 δημοσιογράφοι. Εγώ ήμουν ο 66ος. Αν πεθάνει κάποιος ή αν συνταξιοδοτηθεί κάποιος, η θέση είναι δικιά σου και την παίρνεις με το σπαθί σου που λέμε. Τέλεια. Μέχρι το 81 που άλλαξαν τα πράγματα. Και τότε το 81, τον απορρόβηνας. 82. Ναι. 82
οι 65 γίναμε επί Πασόκ τώρα, 237 αν θυμάμαι καλά, και γίναμε όλοι αορίστου χρόνου, μονιμοποιηθήκαμε. Και μονιμοποιήθηκα κι εγώ. Και ας μην έχω σχέση με κόμματα και με παρατάξεις και με ιστορίες. Τέλος πάντων, απλώς για την ιστορία. Ναι. Και εγώ θυμάμαι, το πρώτο μου ήταν 500 δραχμές. Αλλά ναι, μετά, εντάξει, πήγαμε στα 1000 δραχμές κλπ. Λοιπόν, θέλω να πω ότι ο Πάνος ο Σόμπολος, που βέβαια μπορείτε να βρείτε το βιογραφικό του και να διαβάσετε πόσα πράγματα έχει κάνει και έχει βραβευτεί και πολλές φορές και από το Ίδρυμα Μπότσι και από την Ευρωπαϊκή Ένωση Δημοσιογράφων, θαρώ, πάνω μου. Ωραία. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει βοηθήσει να βρουν δουλειά κακοποιοί. Δεύτερον, ο Ροχάμης τον πήρε τηλέφωνο και του ζήτησε να τακτοποιήσει την κόρουλα του τη χορεύτρια. Σωστά. Το θυμάσαι στο... Σε ποιο κλαμπ? Όχι. Με πήρε ο Βαγγέλης. Ο Ροχάμης. Με αυτούς ήμουνα... Που γιόρταζε κιόλας. Τώρα είναι στον Άγιο Πέτρο. Για πείτε. Με είχε πάρει στη γιορτή μου πέρυσι, πρόπερσι, πότε πέθανε, λίγο πριν πεθάνει. Είσαι εντάξει? Οκ, μου λέει, είμαι εντάξει. Και μετά μαθαίνω, ήμουνα στις Βρυξέλλες, πέθανε ο Βαγγέλης. Τέλος πάντων, εγώ με αυτούς ήμουνα, με τους συναδέλφους εδώ, με τους αστυνομικούς, λόγω αστυνομικού ρεπορτάζ, με τους πυροσβέστες που καλύπτουμε και τις πυρκαγιές, και με τους κακοποιούς. Αυτοί ήταν οι δικοί μου οι άνθρωποι. Οι παρέες. Και με όλους αυτούς μιλούσα. Σε ανθρώπινο επίπεδο και... Σε ανθρώπινο, δεν... Εννοείται. Εύα μου, δεν μπέρδευα το ρόλο μου εγώ. Εγώ ήμουν δημοσιογράφος, δεν έκανα ούτε τον αστυνόμο, ούτε τον δικαστή, ούτε τον κακοποιό, τίποτε. Εγώ... Γι' αυτό ήσουν και αγαπητός και είσαι αγαπητός. Έχεις γράψει αρκετά βιβλία πάνω μου, έτσι. Έχεις γράψει για τις βεντέτες και μ' άρεσε αυτό το βιβλίο, μ' άρεσε πολύ γιατί λες από την αρχαιότητα μέχρι τη σύγχρονη εποχή, πού είναι αυτές οι ρίζες της βεντέτας που ακόμη επικρατεί και στη χώρα μας, έτσι, ιδίως εγώ που είμαι και από την Κρήτη, το γνωρίζουμε αυτό. Ναι, είναι το 7ο κατά σειρά βιβλίο, οι βεντέτες. Πάνω από 30 υποθέσεις περιγράψεις. Ακριβώς. Αυτός είναι ο τίτλος που κυκλοφορεί σε όλα τα βιβλιοπωλεία, βεντέτες, εγκλήματα βεντέτας στην Ελλάδα, και περιλαμβάνει, όπως είπε η Εύα, πάνω από 30 υποθέσεις βεντέτας, οι περισσότερες από τις οποίες έχουν συγκλονίσει το Πανελλήνιο, και περιλαμβάνει, μια και το ανέφερες, βεντέτες από Κρήτη, από Μάνη και από την υπόλοιπη Ελλάδα, αλλά κυρίως αυτές οι δύο οι περιοχές είναι που άνθησε η βεντέτα, η Κρήτη και η Μάνη. Η Μάνη και η υπόλοιπη Ελλάδα τελείωσε, καθαρίσαμε με τη βεντέτα. Έχουμε πολλά χρόνια να δούμε περιστατικό, βεντέτα. Κρήτη, οι δικοί σου οι άνθρωποι, δεν πρόκειται να... Στην Κρήτη και στη Μάνη το πληρώνεις με στεφάνι. Δεν τελειώνει, γιατί εκεί έχουν το κακό της οπλοκατοχής. Οπλοκατοχή, οπλοφορία, οπλοχρησία. Θυμάμαι παλιότερα, και εσύ όταν ήσουν μικρή θα θυμάσαι, όταν πηγαίναμε για ρεπορτάζ στην Κρήτη, στο ένα χωριό στο άλλο, βλέπαμε τις πινακίδες. Γιατί δεν είχαμε τότε να βάλω το GPS να με πάει. Αυτά τότε ήταν, και κοιτάζαμε τις πινακίδες. Δεν υπήρχε πινακίδα και δεν μπορούσες και να διαβάσεις κιόλας. Τι γράφει, όλες τρύπιες, καταπυροβολημένες, όλες.
Μπορεί τώρα να το ψιλογελάμε, αλλά είναι πάρα πολύ σοβαρό. Εν πάση περιπτώσει, μειώθηκαν τα κρούσματα, μειώθηκαν πάρα πολύ, αλλά δεν εξαλείφθησαν και ούτε θα τελειώσει η βεντέτα στην Κρήτη αν δεν λίγο χρειάζεται παιδεία, κυρίως στις ορεινές περιοχές και περισσότερο κάποια κυβέρνηση να το θελήσει να τελειώσει. Αλλά βλέπεις, είναι το πολιτικό κόστος. Αναφέρω μέσα στο βιβλίο, χαρακτηριστικά αξίζει να σας το αναφέρω αυτό, μέσα στο βιβλίο θα βρείτε και ένα περιστατικό στη δεκαετία 30 ή 40, αν θυμάμαι καλά, που τοποθετήθηκε νέος Μητροπολίτης στη Μάνη. Πάμε Μάνη τώρα. Ο άνθρωπος αυτός έβλεπε ότι κάθε μέρα είχαν αλληλοσκοτωμούς. Μια οικογένεια απ' την άλλη σκότωναν μεν, σκότωναν οι δε και αυτή η δουλειά γινόταν. Κήρυξε σταυροφορία κατά της βεντέτας. Σταυροφορία κατά της βεντέτας. Πέτυχε κάτι? Πέτυχε πολλά πράγματα. Κάλεσε δασκάλους, προέδρους κοινοτήτων, νομάρχοι, τότε ήταν νομάρχες, νομάρχοι, όλους συνασπίστηκαν και έφεραν αποτελέσματα. Όλοι τάχθηκαν στο πλευρό του Μητροπολίτη και προχώρησαν. Ένας ήταν αρνητικός. Ήταν υπέρ της βεντέτας. Ποιος ήταν αυτός? Ο βουλευτής του νομού, ο βουλευτής της Μάνης. Αναφέρω και το όνομα του μέσα, γιατί είναι του 30, δεν είναι. Ναι. Σου λέει, άμα ταχθώ εναντίον της βεντέτας, δεν θα με ξαναψηφίσουν εδώ στα χωριά. Οπότε δεν πάνε να σκοτώνονται κάθε μέρα που τα νεκροταφεία ήταν γεμάτα και εκείνο που μου είχε κάνει εντύπωση, εγώ να ξαναβγώ βουλευτής θέλω. Αυτό λέω και για την Κρήτη. Πολιτικούς έχουμε κριτικούς. Δεν τολμάνε να κηρύξουν σταυροφορία μαζί με την Εκκλησία της Κρήτης η ετούτη κυβέρνηση, η επόμενη, η προηγούμενη. Φοβούνται το πολιτικό κόστος. Οι ψηφοφόροι καταστρέψαν τη χώρα μας. Είναι η παιδεία. Όταν δεν καταλάβουν. Και παιδεία είναι. Πάνω απ' όλα πιστεύω η παιδεία. Εγώ ακούσω συγγνώμη να σας πω ένα που μου έκανε εντύπωση όταν πριν γράψω το βιβλίο. Πήγα σε ερημωμένα χωριά και στην Κρήτη και στην Μάνη και εκείνο που μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση ήταν στα νεκροταφεία. Πώς γράφουμε στους σταυρούς τα Μάρμαρα, απεβίωσε τότε. Δεν βλέπεις το απεβίωσε ή πέθανε πουθενά. Εδολοφονήθη, εφωνεύθη, πουθενά και λες έλεος ρε παιδί μου. Κανένας δεν έφτασε να πεθάνει φυσιολογικά, όλοι με το... Το θέμα είναι πόσο κοστολογούμε την αξία της ανθρώπινης ζωής. Αυτό είναι η όλη ιστορία, γι' αυτό λέμε είναι η παιδεία. Δηλαδή, άμα δεν δίνεις αξία στην ανθρώπινη ζωή, φέρεσαι κατά αυτόν τον τρόπο. Τι θέλεις να ρωτήσεις, Κωνσταντίνε μου? Θέλουμε για την Κρήτη. Έχω ακούσει ότι κάποιοι κατοικοί ακόμα πιστεύουν ότι η Κρήτη πρέπει να είναι αυτόνομο κράτος στην Ελλάδα. Αυτό είναι ένα άλλο όμως θέμα, Κωνσταντίνε μου. Είναι άλλο θέμα αν η Κρήτη πιστεύει ότι να είναι αυτόνομο. Ναι, όχι, δεν είναι μόνο γι' αυτό. Είναι να είναι αυτόνομο γιατί είναι αυτάρκης η Κρήτη και από προϊόντα κτλ. Λοιπόν, για να πάμε τώρα σε κάποιο άλλο θέμα, παιδιά. Έχετε ακούσει, έχεις ασχοληθεί πολύ με πολλές υποθέσεις οι οποίες πραγματικά συγκλονίσανε το Πανελλήνιο. Έχουμε την υπόθεση του αστυνομικού της Βουλής, τελευταία, που με το βιασμό των παιδιών και της γυναίκας του κτλ. Μια υπόθεση που θα λέγαμε ότι είναι η υπόθεση του αιώνα και εσένα σε συγκλώνησε. Κοίταξε,
Δεν έχω ασχοληθεί γιατί τώρα είμαι συνταξιούχος. Έχεις όμως το γιο που είναι στις επάρξεις του αστυνομικού ρεπορτάζ, το Ναι, γιο. δεν κάνει μόνο αστυνομικό, ελεύθερα. Τώρα τα παιδιά δεν έχω ασχοληθεί, αλλά είναι όμως μια υπόθεση από αυτά που ακούμε και διαβάζουμε, που πραγματικά συγκλονίζει αυτή η υπόθεση των γονιών αστυνομικών με τα παιδιά. Αν έχουν τελικά βάση, γιατί αυτό θα αποδειχθεί στα δικαστήρια. Σίγουρα, σίγουρα. Ότι βίαζε παιδιά, Ναι, σύζυγο και η σύζυγος μπροστά και βιντεοσκοπούσαν και έκαναν ό,τι έκαναν. Ούτε καν μπορεί να τα συλλάβει ανθρώπινο μυαλό. Σίγουρα είναι μια από τις συγκλονιστικότερες υποθέσεις. Και μάλιστα και οι δύο αστυνομικοί. Ναι. Δεν ήταν. Ναι. Μετά έχουμε την υπόθεση στην Αμαλιάδα και στην Πάτρα. Έτσι, με τα παιδάκια. Με την Πάτρα έχουμε έτσι τώρα καταδίκη. Οπότε δεν είναι βέβαια αμετάκλητη καταδίκη, αλλά όμως έχουμε στο πρώτο δικαστήριο έχουμε μια μύδια. Αν τελικά και στα υπόλοιπα δικαστήρια που θα ακολουθήσουν αποδειχθεί αυτό που αποδεικνύεται τώρα στο πρωτόδικο δικαστήριο, θα έχουμε μια σύγχρονη μύδια. Η μύδια, σας θυμίζω με δύο λόγια, τη γνώρισε τη μύδια ο Ιάσονας στην Κολχίδα, βοήθησε να πάρει το χρυσό μαλλοδέρας, ήρθε στην κάτω, στην Αθήνα, στην Κόρινθο, παντρευτήκαν εκεί, κάναν τα παιδάκια και τα φτιάχνει μια μέρα ο Ιάσονας με την κόρη του βασιλιά, του Κρέοντα. Λοιπόν, και η μύδια για να τον εκδικηθεί σκοτώνει τα παιδιά. Και έφυγε για την Αθήνα στο Άρμα του Ευρυπίδη η τραγωδία αυτή. Εδώ λένε, γιατί και για αυτή δεν ασχολήθηκα εγώ, λένε ότι όταν την εγκατέλειπε ο άντρας της, έφευγε και ένα παιδάκι. Έφευγε και ένα παιδάκι. Τώρα αυτό έκανε παιδάκι να το κρατήσει. Και μετά Είναι κάποια πράγματα δηλαδή να τρελαίνεσαι τώρα. Πάνω μου, πιστεύεις ότι στην εποχή μας που βλέπουμε ότι οι ψυχικές διαταραχές είναι αρκετά διαδεδομένες, έτσι, γιατί αν πάρουμε τις έρευνες ότι τα ψυχοφάρμακα είναι νούμερο 1, έτσι, σε σχέση με πολλές άλλες καταστάσεις και με τον καρκίνο και με τα καρδιακιακά και με τα ατυχήματα κτλ. Αυτό κάτι δείχνει. Κοίταξε, παλιότερα δεν υπήρχαν και ψυχίατροι ή αν υπήρχαν δεν είχαν δουλειά. Ντρεπόταν ο άλλος να πάει στον ψυχίατρο για οποιοδήποτε θέμα του. Το θεωρούσαν ντροπή και στίγμα ότι εγώ δεν είμαι καλά, δεν είμαι τρελός. Και δεν πήγαινα. Και φυσικά αυτό είχε και τις... Το θέμα είναι η ρίζα του κακού πάνω μου. Δηλαδή, ένας άνθρωπος το να φτάσει στο σημείο να είναι διαταραγμένος, έτσι παίζουν ρόλο πάρα πολλά πράγματα. Και ιδιαίτερα, εγώ προσωπικά πιστεύω, είναι θέμα πάλι θα το πω παιδείας. Δηλαδή, δεν υπάρχει βούληση και πολιτική, αλλά δεν υπάρχει οικογενειακός προγραμματισμός, δεν υπάρχει επαγγελματικός προσανατολισμός. Είναι τόσα πράγματα. Όλα ξεκινάνε από το σπίτι, από την οικογένεια, από τη μάνα και τον πατέρα ή και το αντίθετο. Παλιότερα λέγαμε μάνα και πατέρας γιατί οι περισσότερες μανούλες δεν δούλευαν. Τώρα δουλεύει και η μάνα και ο πατέρας και δυστυχώς τα παιδιά δεν έχουν αυτή τη φροντίδα που έπρεπε να έχουν
Εγώ λέω πάντα θα είσαι, όπως λέει ο λαός μας, απάνω κατά πάνω στο παιδί μέχρι και λίγο μετά την εφηβεία. Μετά μην το φοβάσαι, δεν πρόκειται να ξεφύγει. Αν το έχεις όμως μέχρι και λίγο μετά την εφηβεία, δεν θα πάει στα ναρκωτικά, δεν θα πάει στο έγκλημα, στην εγκληματικότητα, κλοπές, ληστείες, επιθέσεις και διάφορα άλλα. Παίζει λοιπόν ρόλο τι αρχές δίνει ο γονιός, μάνα, πατέρας στο παιδί. Μήπως και το σχολείο όμως, μήπως και το σχολείο, γιατί... Εγώ λέω 3 πράγματα. Σπίτι, γονείς δηλαδή, σχολείο, παρέες. Λοιπόν, το σχολείο διαπιστώνει η δασκάλα, η καθηγήτρια, ο καθηγητής μια περίεργη συμπεριφορά στο παιδί, πρέπει να το πάρει, να μιλήσει μαζί του, να προσπαθήσει να συζητήσει μαζί του τι το απασχολεί και έχει αυτή την περίεργη συμπεριφορά. Τι είναι αυτό δηλαδή που βέβαια δεν ξέρω πόσο το κάνουν οι εκπαιδευτικοί. Και αν είναι εκπαιδευμένοι στο να μπορούν να πλησιάζουν τα παιδιά, έπρεπε να είναι ψυχολόγοι στα σχολεία. Ψυχολόγοι ήδη τώρα μπαίνουν συνέχεια. Αγάγα. Αλλά δεν χρειάζεται να είσαι και ψυχολόγος για να βοηθήσεις ένα παιδάκι. Πρέπει να θέλεις και να έχεις χρόνο, να δώσεις χρόνο. Βέβαια θα μου πεις, υπάρχουν και γονείς που λένε άσε με καημένε, το δικό μου το παιδί είναι εντάξει, δεν κάνει αυτά που λες. Και επιτίθεται εναντίον του εκπαιδευτικού. Υπάρχουν και αυτά. Ναι. Όμως, υποχρέωση του εκπαιδευτικού είναι να πιάσει το παιδί. Μου έλεγε μια καθηγήτρια που είναι στη Δευτέρα Γυμνασίου, έκανε μάθημα και ένα παιδάκι, ένας μαθητής εκεί κοιμόταν πάνω στο θρανείο που λέμε, εκεί. Και στο τέλος, με καλό τρόπο μου λέει, το πλησίασε το παιδί, γιατί εδώ δεν θέλει τι είναι αυτά, σήκω, τι είναι. Με καλό τρόπο το πλησίασε και μπράβο της. Κάτσα, συζητήσαμε μαζί και μου είπε ότι όλη τη νύχτα μέχρι την ώρα που έφυγε για το σχολείο ήταν με το τάμπλετ και δεν είχε κοιμηθεί καθόλου. Και λες, αυτό το παιδί δεν έχει μάνα, πατέρα να δει αν είναι, να ρίχνει και μια ματιά, τι κάνει στο δωμάτιό του αυτό το παιδάκι. Ένα περιστατικό που αυτό μου έκανε εντύπωση, γιατί μακάρι να δείχνουν και οι άλλοι εκπαιδευτικοί ενδιαφέρον, γιατί μην νομίζετε ότι δείχνουν όλοι, σου λέει να περάσει η ώρα και η ώρα μου να φύγω και άστο. Το θέμα είναι πάνω μου ότι είμαστε σε μια εποχή τεχνολογίας που αυξάνει η τεχνολογία ραγδαία. Και τα βλέπεις όλα τα μωράκια, μιλάμε από 2 ετών, 3 ετών με το τάμπλετ, να κοιμούνται με το τάμπλετ να ξυπνάνε. Με το κινητό στο χέρι μέρα νύχτα. Όχι, δεν λέω να του το κόψεις το κινητό και το τάμπλετ, αλλά βάλ του όρια του παιδιού, του μαθητή, του νηπίου, δημοτικού, γυμνασίου, λυκείου, όρια. 1-2 ώρες την ημέρα, όχι παραπάνω, όχι μέρα νύχτα εκεί, μέρα νύχτα εκεί, όχι. Έχουμε να δούμε στο μέλλον πολύ... Καλά, και τώρα με την τεχνητή νοημοσύνη θα δούμε πράγματα που δεν τα φοράει ο νους μας. Εδώ είμαστε σε ένα χώρο που αντιστεκόμαστε σε όλα αυτά. Με τη γνώση. Έτσι πάνω απ' όλα πάνω. Θέλω να πω το εξής. Έχεις καλύψει στο εξωτερικό ανατινάξεις αεροπλάνου στη Μάλτα.
Ναι. Έχεις καλύψει επίθεση σε λεωφορείο με τουρίστη στο Κάιρο και στην Κωνσταντινούπολη. Ναι. Εξέγερση στην Αλβανία με τις παρατράπεζες. Έτσι. Πολύνοκρους σεισμούς στην Τουρκία. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω αν η ζωή σου έχει μπει σε κίνδυνο κάποιες φορές. Μια και δυο. Στην Τουρκία, λες για την Τουρκία τώρα. Ήμασταν στο Ερζουρούμ, στα βάθη της Τουρκίας, κοντά στο όρος Αραράτ. Λοιπόν, εκεί, από την από εδώ πλευρά, Τουρκία όμως, ναι, κοντά είναι, εκεί είναι σύνορα. Λοιπόν, το βράδυ που θα κοιμηθούμε, με τους σεισμούς να γίνεται ο χαμός, κοιμήθηκα μέσα στο Δημαρχείο που ήταν και μισογκρεμισμένο. Τα παιδιά τα δικά μου, ο Περατέρ και ο Ιχολήπτης κοιμήθηκαν μέσα στο αυτοκίνητο. Κοιμόταν. Εκεί συνήθως στο αυτοκίνητο κοιμόμασταν πολλές φορές. Και τη νύχτα, όλη νύχτα. Και πέφτει ένα κομμάτι δίπλα. Πάρα πολύ έτσι με συγκίνησε αυτό το πράγμα. Τώρα κινδύνους ένα κάρο. Πάνω μου έκανε εντύπωση γιατί γνωρίζω ότι έχεις βοηθήσει πολλούς κακοποιούς που είπα στην αρχή να βρουν δουλειά. Κοίταξε, βοήθησα πράγματι. Η Μακαρίτισσα η γυναίκα μου, εργασία, το λέω. Εργασία, όχι δουλειά. Ο ερωτόκριτος, έτσι. Δεν λέμε, λέει, την εργασία, τη λέμε εργασία. Τη λέμε δουλειά και την δουλεία. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, έχω βοηθήσει πάρα πολλούς, το λέω αυτό, δεν είναι κρυφό. Η Μακαρίτισσα, η γυναίκα μου, έλεγε ότι την έχασα το 2007. Πρέπει να την είχες γνωρίσει. Ναι, είχα γνωρίσει πάνω. Λοιπόν, εξαιρετική. Έλεγε ο μισός μισθός πάει στους κακοποιούς και ο άλλος μισός έρχεται στο σπίτι για την οικογένεια. Όμως κάπως έτσι ήταν τα πράγματα, βοηθούσα, έδινα. Και γνωστή, δεν χρειάζεται να αναφέρω τώρα, έρχεται ένας ληστής τραπεζών ή μου δίνεις ή πάω να την κάνω. Ρε γαμώτο, είχα αλλάξει παντελόνι και δεν είχα μαζί μου χρήματα. Δεν έχω ρε, του λέω τώρα, αύριο θα σου δώσω αύριο. Και τελικά, τι να, μην τα πολυλογούμε, δανείστηκα από συνάδελφο και του έδωσα για να μην πάει να την κάνει πάλι, που λέμε, όταν λέμε να μην πάει να την κάνει, να μην πάει να κάνει πάλι ληστεία. Αλλά αυτά σε δουλειά πάρα πολλούς έχω βάλει, αλλά αυτοί δεν είναι όπως είσαι εσύ, όπως είμαστε όλοι. Δεν έχουν μάθει να δουλεύουν, Εύα μου. Αυτοί οι άνθρωποι... Κάποιοι όμως από αυτούς που βοηθήθηκαν, κάποιοι άλλαξαν πορεία, φαντάζομαι. έμειναν, γύρισαν σελίδα στη ζωή τους και οι άνθρωποι αυτοί πρόκοψαν, έκαναν οικογένεια. Σε ευγνωμονούν φυσικά, εννοείται. Βέβαια. Εντάξει, εγώ δεν κρατάω και δεν είμαι πολιτικός να κρατάω ποιον βοήθησα και ποιον δεν βοήθησα και αυτά τα κάνουν οι πολιτικοί. Εγώ μπορείς να κάνεις το καλό, κάν' το και ξέχνα το. Τι λέει εκεί πέρα πάνω? Αυτό ήθελα να σου πω. Αυτό θα γυρνούσα τώρα να σου διαβάσω και με πρόλαβες, γιατί μου έκανε εντύπωση από τη στιγμή που μπήκα εδώ μέσα, εκεί πήγε το μάτι μου, πάνω και κάτω. Έτσι. Είναι ό,τι καλύτερο. Η προσφορά είναι, αυτοί που λέτε δεν έχουν μάθει να δουλεύουν στη ζωή τους. Πάνε για λίγο, ζορίζονται, είχα βάλει και έναν πάλι ληστής ήταν κι αυτός, πήγε στη δουλειά,
τους κατάκλεψε και τον έδιωξε ο δήμαρχος εκεί πάνω. Σε τι δουλειές τους βάζατε, σε τι εργασία? Οτιδήποτε. Όπου έβρισκα κλητήρα, εργάτη, γραφείο να βοηθάει, όπου μπορούσα, δεν ήμουνα και ο βουλευτής, παρακαλούσα τον έναν, παρακαλούσα τον άλλον. Και δεχόντουσαν να τους πάρουνε? Αυτό μου έλεγε ο τέτοιος που είχε σκοτώσει την οδοντίατρο κατά παραγγελία. Σταμάτησε το μυαλό μου τώρα. Τον γράφω στο βιβλίο. Δούλευε αυτός σε ένα γκαράζ αυτοκινήτων παρκαδόρος που είχε και πάρκινγκ και πήγαινε μια οδοντίατρος κάθε πρωί και άφηνε το αυτοκίνητό της εκεί. Και τον γνώρισε, αυτή είχε διαφορές με τον άντρα της και ήθελε να αυτοκτονήσει. Δεν τολμούσε να αυτοκτονήσει μόνη της και χρόνο με το χρόνο κατάφερε, έπεισε αυτόν τον χριστιανό, Ματθαίος Μονσελάς λέγεται, και μου έρχεται μια φορά ο Ματθαίος, τι κάνει ρε Ματθαίε, καθάρισες, η λέξη καθάρισα στη γλώσσα τους είναι τέλειωσα πλέον, δεν οφείλω φυλακή άλλη, αυτό σημαίνει το καθάρισα. Δεν χρωστάω άλλη ποινή και είμαι πλέον ελεύθερος. Και πού μένεις τώρα, του λέω, είχε έρθει στο Μέγκα. Πού μένεις μωρέ, του λέω. Μου λέει σε μια σπηλιά στην Ακρόπολη, κάτω από ένα βράχο είμαι εκεί. Λέω, δεν βρήκες πουθενά δουλειά? Όχι, γιατί όπου πάω και λέω ποιος είμαι και δεν μπορώ να μην πω, δεν με παίρνει κανένας, μου λέει, δεν με θέλουν. Αυτός είναι ένας που δεν μπόρεσα να του βρω δουλειά και στενοχωρεγιόμουν τόσο πολύ, δεν μπόρεσα. Και αν βρήκα κάτι μετά δεν μπορούσα να βρω τον ίδιο, γιατί αυτοί δεν έχουν τα τηλέφωνα που το έχω εγώ αυτό, το έχει η Εύα, μια ζωή έχει στον ίδιο αριθμό, τα τηλέφωνα αυτοί τα αλλάζουν σαν τα πουκάμισα, τα πετάνε και δεν. Αλλάζουν κάρτες για να δεν μην μπορεί να τον βρεις και να τον βρεις. Τέλος πάντων. Δεν ξέρεις πού θα τον βρεις. Αυτό το κύριο θυμάμαι και τη φυσιογνωμία του κιόλας. Νομίζω ήταν χωρίς μαλλιά, έτσι λίγο μελαχρινός. Ο Ματθαίος. Ναι. Ένας αδυνατούλης, ήταν λίγο χαζούλης. Αυτό. Αλλά νομίζω ότι αυτός, δεν ξέρω πώς μου κάνει την άποψη, έχει λίγο παραπάνω ψυχολογικά προβλήματα από το συνηθισμένο. Μήπως ήταν το αίτιο αυτό που δεν μπορούσε... Τώρα ας μην μείνουμε σε μια μεμονωμένη περίπτωση. Κοίταξε, ο άνθρωπος αυτός... Σημασία, ναι, να μείνουμε στο γεγονός ότι ακόμη και αν οι άνθρωποι κάποια στιγμή στη ζωή τους ήταν παραβατικοί, ότι αν μας δίδεται η ευκαιρία να μπορούμε να βοηθήσουμε... Μπορείς να βοηθήσεις. Αυτό έχει σημασία. Αυτό ήταν το μότο το δικό μου, αυτό ήταν. Τους βοηθούσα όλους και δεν κοίταζα όσο μπορούσα. Έλεγε για τον Ροχάμι προηγουμένως η Εύα. Ο Ροχάμις και η Ουζέρη στη Χαλκίδα. Ναι, άνοιξε ουζερί στη Χαλκίδα ο Ροχάμις και μάλιστα τα είχε φτιάξει με μια κοπέλα ενός επιχειρηματία που πουλάει σκαπτικά μηχανήματα με πολύ χρήμα. Άνοιξε και η κοπέλα μια πανέμορφη, είχα πάει και γιατί με είχε πρίξει. Δεν ήρθες να με δεις στο μαγαζί μου, δεν ήρθες να... Ήσασταν καλή φίλη δηλαδή. Ναι. Έχω πάρει συνεντεύξεις 100 φορές από το Ροχάμι. Πόσοι μπορούν να πάνε όμως κανονικά στην... Το κράτησε κάνα 2 χρόνια το τέτοιο και μετά
μια φορά που τον πήρα του Ευαγγελισμού, πού είσαι, του λέω, στο μαγαζί, όχι μωρέ, το κλείσα, πήγαινε καλά. Και πήγαινε καλά. Το ουζερί του Ροχάμι, παραθαλάσσιο στο Λευκαντί. Στο Λευκαντί. Στην... Ζάκη, όχι, στην Εύβοια. Στην Εύβοια. Ωραία. Πάνω μου. Και με είχε πάρει μια φορά ακόμα ο Ροχάμις. Αδερφέ, ήταν στις φυλακές της Κέρκυρας. Αδερφέ, θέλω να βοηθήσεις την κόρη μου. Είναι χορεύτρια. Τραγουδίστρια. Τραγουδίστρια, ναι. Και λέω, τι να βοηθήσω, πώς, δεν το ξέρω εκεί πέρα, αυτόν τον κόσμο δεν τον ξέρω. Όχι, λέει, να τη διαφημίσεις, να τη βάλεις στην εφημερίδα. Και έγινε. Δούλευα στο Έθνος τότε και στείλ την, του λέω. Με παίρνει ο σεκιουριτάς την άλλη μέρα. Ο Βαγγέλης ήταν στις φυλακές της Κέρκυρας. Με παίρνει ο σεκιουριτάς, μια κοπέλα εδώ, έτσι στα Σίγανα. Λέω ότι τη λένε Ροχάμι και θέλει να σας δει. Τότε ο Ροχάμις ήταν στα χάη του. Διασημότητα και επικίνδυνος από τη μια μεριά και διάσημος από την άλλη, με τις αποδράσεις, με τα κόλπα. Όχι. Δεν σκότωσε. Και λέω, φέρ την επάνω. Τη φέρνει, είχε και έναν άλλον δίπλα της, τον οποίο γνώριζε. Λέω, εσύ, εσένα κάπου σε ξέρω. Είχε συλληφθεί αυτός για κάτι είχε κάνει, τον είχα γνωρίσει στην ασφάλεια. Αλλά όχι κακοποιός. Και μη σας τα πολυλογώ, φώναξα το συνάδελφο, τον Γιάννη, πώς τον λέγανε, τον Γιάννη που ήταν στο καλλιτεχνικό ρεπορτάζ. Του λέω, βόηθα την κοπέλα εδώ, πάρ' της μια συνέντευξη, τι θέλει να κάνει, πώς θα προχωρήσει στη ζωή της, που τραγουδάει τώρα. Πραγματικά την πήρε, έκαναν φωτογραφίες και την άλλη μέρα, μισή σελίδα και παραπάνω, η κόρη του Ροχάμι τραγουδίστρια και τέτοια. Βέβαια. Και ο Ροχάμις πήρε ευχαρίστηση. Και με πήρε τηλέφωνο ο Βαγγέλης, αδερφέ, σε ευχαριστώ πολύ. Μου δώσε ο φύλακας στην εφημερίδα. Αυτά θα πρέπει να το κάνει το κράτος όμως, όχι εσείς. Να βοηθάτε. Το κράτος δυστυχώς δεν έχει μέριμνα για αυτούς που βγαίνουν από τις φυλακές. Δεν κάνουν, όχι. Εδώ είναι... Καλά, πάνω μου, άμα αρχίσουμε συζήτηση πολιτική και τι κάνουν όλοι αυτοί που είναι στην εξουσία, δεν θα βρούμε τελειωμό. Γιατί... Θα μείνω σε αυτό που λες, τέλειο έγκλημα δεν υπάρχει. Κοίταξε, δεν υπάρχει τέλειο έγκλημα και μάλιστα σήμερα με τα μέσα που διαθέτουν οι διοκτικές αρχές δεν υπάρχει. Παλιότερα όταν πηγαίναμε στα εγκλήματα εδώ και εκεί, το πρώτο πράγμα που μας έλεγαν, μη μου πειράξεις τα δακτυλικά αποτυπώματα. Προσέξτε, μην σβήσουμε τα δακτυλικά αποτυπώματα. Και εμείς αυτό. Τώρα έχουν 1002. Το DNA, πόσα πράγματα έχουν που μπορούν να εξιχνιάσουν ένα έγκλημα. Κάμερες στον δρόμο, βλέπω ποιος πέρασε και σε έφυγε. Τότε με τις κάμερες που πρωτομπήκαν οι κάμερες γινόταν ο χαμός, διαδηλώσεις από ομάδες, αντιεξουσιαστές που λέγαμε, αναρχικοί. Δεν θέλουμε κάμερες να μας παρακολουθούν. Και τώρα βάζουν όλοι, και αυτοί που διαμαρτύρονταν έχουν όλοι κάμερα στα σπίτια τους και στα γραφεία τους. Δεν μου λες πάνω μου, ένας άνθρωπος σαν και σένα που έχεις αντιμετωπίσει όλες αυτές τις διαφορετικές προσωπικότητες ανθρώπων, χαρακτήρες, η δική σου προσωπικότητα δεν επηρεάστηκε σε κάποιες φάσεις της ζωής σου, δηλαδή έγινες πιο επιφυλακτικός εσύ σαν οικογενειάρχης? Παρόλο που λες σαν πατέρας δεν ήσουν τόσο καλός, σαν παππούς όμως είσαι.
Αλήθεια είναι αυτό. Πατέρας, γιατί δεν είδα τα παιδιά μου να μεγαλώνουν. Λόγω χρόνου, με φανταστώ. Λόγω χρόνου, γιατί σήμερα είμαι εδώ, αύριο είμαι στην Αλεξανδρούπολη, μεθαύριο στην Κρήτη, την επόμενη στα Γιάννενα. Αυτή ήταν η δουλειά μας. Εσύ τα θυμάσαι καλά. Πολύ καλά. Παίρναμε το συνεργείο, μέρα νύχτα, εντωμεταξύ δεν είχαμε γιορτές, δεν είχαμε καθημερινές, τα άλλα ρεπορτάζ, το δικό τους, σέβαστο ρεπορτάζ. Μες στη νύχτα. Προγραμματισμένα όλα. Εμάς, πού να προγραμματίσεις τώρα, θα σου πει ο κακοποιός πότε θα κλέψει, πότε θα ληστέψει, πότε θα σκοτώσει. Θα σου πει, συγγνώμη, το δυστύχημα πότε θα γίνει, πότε θα πέσει το αεροπλάνο, πότε θα γίνει ο σεισμός, η πυρκαγιά. Αυτά ήταν σε 24 ώρες. Τούτο εδώ μας έσωσε. Γιατί όπου πηγαίναμε έπρεπε, έρχομουν εδώ. Έπρεπε να πάρω την άμεση δράση, το αρχηγείο, την πυροσβεστική, να πω είμαι στο τηλέφωνο τάδε εδώ που βρίσκομαι. Και δεν είχαμε τα... Και ό,τι γινόταν με ειδοποιούσαν ότι έγινε αυτό εκεί, παράταγα. Ωραία, άρα εσύ επηρεάστηκες από όλα αυτά. Δεν επηρεάστηκα, ευτυχώς έμεινα αυτός που ήμουνα. Είχα ένα καλό ότι ό,τι βίωνα, γιατί συνήθως αρνητικά βίωνα, ό,τι βίωνα, πηγαίνοντας στο σπίτι, όποτε πήγαινα στο σπίτι, έκλεινα την πόρτα, τα άφηνα έξω, δεν μ' απασχολούσε. Πώς να κάνετε κάτι. Είναι ο χαρακτήρας του, σου λέει. Κατάφερε να μην αλλοιωθεί, δεν γιατί έκανα τίποτα. Έπαιρνε απόσταση. Δεν κάνετε κάτι εσείς. Όχι, δεν πήγε σε ψυχολόγο, αν εννοείς αυτό. Δεν έκανε ψυχανάλυση, αν εννοείς αυτό. Αυτό. Όχι, εννοώ το ξέχναγε έτσι σαν να γίνει ένας διαδόχης, κάπως έτσι. Δεν με επηρέαζε, όχι. Γιατί άμα βλέπεις σε τροχαία δυστυχήματα, πολτοποιημένα πτώματα, κάθε τόσο, και τότε επί ΙΕΝΕΔ που λέγαμε προηγουμένως, επί ΙΕΝΕΔ, τραβάγαμε τα πτώματα όπως ήταν κάτω στην σκοτωμένη, πολτοποιημένη, κεφάλια, να μην σας τα περιγράφω. Και δυστυχώς τότε τα προβάλαμε, τα δίναμε στον κόσμο. Φυσικά, το λέω πάντα, δεν ήταν προνόμιο εδώ δικό μας, και στο εξωτερικό, σε άλλες χώρες, το ίδιο γινόταν. Αλλά με την πάροδο των ετών διορθώθηκαν τα πράγματα και δεν βάζουμε τέτοιες σκηνές. Με το Φρατζή, ας πούμε, το έγκλημα του Φρατζή, το δείχναμε, το κομμένο τα πάντα, το τεμαχισμένο πτώμα, το έχετε υπόψη σας του Φρατζή, που τη 18χρονη τη Ζωζό, τη γυναίκα του, την στραγγάλισε και έλεγε ότι τσακωθήκαμε, την έσπρωξα και έπεσε πάνω χτύπησε στο σίδηρο του κρεβατιού και πέθανε. Αυτός ήταν ο ισχυρισμός του. Αλλά όμως ο ιατροδικαστής διαπίστωσε στραγγαλισμό και όχι ότι χτύπημα στο κεφάλι δεν είδε πουθενά, δεν υπήρχε. Και τεμαχισμό και τα βρήκε ένας μέσα στις σακούλες σκουπιδιών. Εδώ είναι το τέλειο έγκλημα, Εύα, που λέμε. Αυτός πήγε να κάνει το τέλειο έγκλημα. Τα έβαλε, ήταν 2 η ώρα, 3 και υπέθετε ότι 6 ώρα, 7 θα πέρναγε το σκουπιδιάρικο, το απορριμματοφόρο και θα τα έπαιρνε, θα τα πήγαινε στα σκουπίδια και θα τέλειωνε. Και αυτός θα δήλωνε
εξαφάνιση της γυναίκας του, την έχασα και τέτοια. Και θα του παίρναμε συνεντεύξεις και δήθεν θα έκλαιγε, γιατί έχω πολλά τέτοια και από γυναίκες και από άντρες. Τελικά άτυχος ήταν και δεν πέρασε το ασθενοφόρο νωρίς εκείνη την ημέρα. Και ναι, το απορριμματοφόρο. Δεν πέρασε νωρίς και ένας συλλέκτης γραμματοσύμων, εκεί απέναντι ήταν ένα γραφείο ταχυδρομικό. Τότε δεν είχαμε τα κινητά και τα τέτοια, με γράμματα περισσότερο. 86 ήταν αυτή η ιστορία, το 1986, και είδε το χέρι, ειδοποίησε την αστυνομία, πήγαμε και εμείς εκεί, μετέφεραν τις σακούλες στο νεκροτομείο πάνω στο Μάρμαρο, τις τακτοποίησε ο Θανάσης, ο Σαρλής, ο βοηθός του Λευκίδη, του ιατροδικαστή, και βγάζαμε φωτογραφίες και τις δημοσιεύαμε στις εφημερίδες, στις τηλεοράσεις κλπ. Μέχρι τότε. Πιστεύεις ότι αυτές οι εικόνες εξοικειώνουν τους ανθρώπους? Όχι, είναι κακό και δεν πρέπει να γίνεται αυτό το πράγμα. Ήταν κακό αυτό που κάναμε. Δεν είναι καθόλου καλό. Και ευτυχώς διορθώθηκε και στον υπόλοιπο κόσμο και σε εμάς, στις υπόλοιπες χώρες. Το θέμα είναι ότι δεν διορθώνεται η ποικιλία και οι εφευρέσεις των εγκληματιών, δηλαδή του ανθρώπινου νου, που συνέχεια με κάτι θέλει να... Κοίταξε, Εύα μου, η φύση του ανθρώπου είναι τέτοια που ρέπει προς το κακό. Αυτός είναι ο άνθρωπος, αυτό είναι το ζώο, το σκυλί, το γαϊδουράκι, θυμάμαι ένα περιστατικό. Τάιζε το σκύλο της η κυρία, που το είχα δει αυτό στη Λάρισα. Λάρισα ήταν, κάπου είχα πάει για ρεπορτάζ και έτυχε. Και του είχε βάλει για μια εβδομάδα να τρώει εκεί. Και ρίχνει η ίδια σε ένα σκυλάκι του γείτονα. Λίγα πράγματα. Και ορμάει ο σκύλος, ο δικός της που είχε το σωρό να τρώει για μια εβδομάδα, για να κατασπαράξει το άλλο σκυλί του γείτονα που του είχε βάλει λίγο, να μην φάει καθόλου. Έτσι είναι και ο άνθρωπος. Μη σας κάνει εντύπωση. Όμως αντιμετωπίζονται όλα αυτά, το ότι ρέπει προς το κακό η φύση του ανθρώπου, αντιμετωπίζονται από τις αρχές που θα πάρει το παιδί, από το σπίτι, από το σχολείο, από την οικογένεια κυρίως. Και σιγά σιγά ο χαρακτήρας του μεταμορφώνεται και γίνεται αυτό που πρέπει να γίνεται. Μέσα σε όλο αυτό έχεις γνωριστεί λίγο με το Θεό περισσότερο, με το Θεό της αγάπης? Κοίταξε, τα λέω πάντα, τι είναι και τι δεν είναι μετά τη ζωή, κανένας δεν τα ξέρει αυτά τα πράγματα. Μπορεί να είναι, κοίταξε, μπορεί να είναι, έκλεισες τα μάτια, τέλειωσαν τα πάντα. Όπως ένα σκυλάκι, όπως ένα πουλί που πετάει. Τέλειωσε. Τώρα, ψυχή. Εγώ μέχρι μια ηλικία έλεγα ψυχή είναι η καρδιά. Δεν καταλαβαίνω. Τι είναι ψυχή, τι θα πει ψυχή και πού είναι η ψυχή. Αυτό που έχουμε μέσα μας λέμε. Είναι κάποια πράγματα. Για αυτά λέμε. Αλλά αυτή δεν είναι αλήθεια. Επειδή κατανοούμε σαν ανθρώπινα όντα, πλασμένα από το Θεό και έχουμε αυτή τη διάσταση που ζούμε, δεν είναι πως δεν υπάρχει μετά από το πέρα του. Όχι. Επειδή δεν μπορούμε να το δούμε. Είτε... Και το Θεός κάτι μας κάνει να μην θέλουμε να το δούμε, να μην παίρνει να το δούμε.
είτε υπάρχει είτε δεν υπάρχει, εγώ πιστεύω ότι υπάρχει. Κάτι υπάρχει. Τώρα τι είναι αυτό, άλλο. Άλλοι πιστεύουν εδώ, άλλοι πιστεύουν εκεί, οι παλιοί πίστευαν στο φεγγάρι, άλλοι πίστευαν στο βουνό που ήταν δίπλα από την πόλη τους. Εγώ λέω, τα ιερά και όσια της φυλής μας τα τηρούμε πάντα. Δεν τα κλωτσοπατάμε, δεν τα εγκαταλείπουμε. Θα ξαπλώσω το βράδυ για να κοιμηθώ. Θα κάνω το σταυρό μου. Έτσι έχω μάθει. Καλό, κακό είναι αυτό. Έτσι έμαθα. Τα ιερά και όσια της φυλής μου τα τηρώ με όλο το σεβασμό και με όλη την ευλάβεια. Βέβαια είμαι κατά της παροπίδας, του φανατισμού. Δεν θέλω φανατισμό, είτε θρησκευτικός, είτε κομματικός, είτε ποδοσφαιρικός, τίποτα. Αγάπα την ομάδα σου στο ποδόσφαιρο, δεν χρειάζεται να σκοτώνεσαι με τον άλλον. Αγάπα το κόμμα, τα κόμματα. Τα αγαπάμε, τα τιμούμε, τα ψηφίζουμε, είναι το κύτταρο της δημοκρατίας. Πόσους τραυματίες έχω δει και νεκρούς εγώ, εξαιτίας των έχω ασχοληθεί με υποθέσεις τέτοιες, γιατί σκοτώνονταν με τα κόμματα. Δεκαετία του 80 που ήταν ΕΡΕ και ΠΑΣΟΚ, εκεί που τρώγονταν. Και λες, έλεος να φτάνουν να σκοτωνόμαστε τώρα για το κόμμα και για το κάθε ένα. Πίστευε όπου θες, χριστιανέ μου, ελεύθεροι άνθρωποι είμαστε. Όχι φανατισμό, όχι κομματόσκυλο. Να είσαι φίλος του κόμματος, φίλος της ομάδας, όχι οπαδός. Ο οπαδός είναι όχλος. Αυτό έχω διδαχθεί και ο όχλος δεν παλεύεται με τίποτε. Μίλα στον τοίχο. Δεν καταλαβαίνει τίποτε. Δεν... Πάνω μου, αυτή τη στιγμή, εδώ που βρισκόμαστε, σε αυτή την ιστορική στιγμή που βρισκόμαστε, η κάθε στιγμή είναι ιστορική, τι θεωρείς ότι θα μπορούσε να γίνει, ώστε λίγο η κοινωνία μας, οι άνθρωποι να είναι πιο ευαισθητοποιημένοι όσο αφορά την αξία της ανθρώπινης ζωής, να είναι πιο φιλιρινικοί και πιο εναρμονισμένοι μεταξύ τους στην αλληλεγγύη? Κοίταξε, εγώ όταν μιλάω στους νεότερους συναδέλφους στην ΕΣΥΑ, ξέρει η Εύα, στις εγγραφές των νέων μελών, τους λέω 3 πράγματα. Πρώτον, θα βάζετε στόχους στη ζωή σας, στην επαγγελματική σας ζωή, στην ιδιωτική κλπ. Και αυτούς τους στόχους θα προσπαθείτε να τους πετύχετε, τους στόχους αυτούς. Βέβαια, να έχετε υπόψη σας ότι μόνο του δεν έρχεται τίποτε, ούτε από πάνω πέφτει τίποτε. Όλα κατακτώνται. Λοιπόν, και να έχετε επίσης υπόψη σας 2 λέξεις στη ζωή σας, στην επαγγελματική και την ζωή γενικότερα. Ήθος και εργατικότητα. 2 λέξεις. Η λέξη ήθος περιλαμβάνει αγάπη, που είπε η Εύα νωρίτερα, αλληλεγγύη, να βοηθάει ο ένας τον άλλον, ανθρωπιά, δικαιοσύνη, αλήθεια, σεβασμό ο ένας τον άλλον. Δηλαδή η λέξη ήθος περιλαμβάνει πάρα πολλές έννοιες. Πολλές έννοιες. Λοιπόν, ήθος και η άλλη λέξη εργατικότητα. Να είσαι σωστός στη δουλειά σου, να μην κοροϊδεύεις τον κόσμο, να τον ενημερώνεις σωστά και αντικειμενικά, όπου και αν ταχθείς να υπηρετήσεις,
Το ίδιο βέβαια ισχύει και για τις άλλες δουλειές. Όποια δουλειά μας τυχαίνει στη ζωή μας, να την κάνω σωστά, να μην κοροϊδεύω τον κόσμο και να βοηθάω όσο μπορώ. Άμα είσαι τεμπελόσκυλο, πώς θα πας μπροστά? Θα σου φταίει ο ένας, θα σου φταίει ο άλλος και προκοπή δεν πρόκειται να κάνεις ποτέ. Αυτά πρέσβευα εγώ μια ζωή, Εύα, αυτά λέω και στους νεότερους συναδέλφους να προχωρήσουν, να εφαρμόσουν. Αυτή τη στιγμή... Και δεν θα μετανιώσουν. Ναι. Αυτή τη στιγμή δεν έχεις παραιτηθεί από τίποτα, θέλω να πω. Παραμένεις ενεργός με τα βιβλία σου, με τις συμβουλές σου, με τη διδασκαλία ναι, σου. Κοίταξε, έχω κάποιες αρχές εγώ στη ζωή μου. Ποιες είναι οι αρχές? Δούλεψα 42 χρόνια, γράφει η σύνταξη, το χαρτί της σύνταξης. Ναι. 42 χρόνια. Και βάλε και κάνα 2-3 που ήμασταν απλήρωτοι, ξέρεις εσύ πώς γίνονται οι δουλειές στις εφημερίδες παλιά, 45. Και λέω, stop, πρέπει να φύγω. Και όταν έφυγα είχα 2 δουλειές, εφημερίδα και τηλεόραση. Άμα εγώ που συμπλήρωσα 45 χρόνια δουλειάς κρατάω 2 δουλειές, αυτό το παιδάκι που ψάχνει στον ήλιο μοίρα, πού θα βρει δουλειά άμα εγώ κρατάω 2 δουλειές? Και φυσικά έφυγα. Το ίδιο έκανα, είπε η Εύα, ότι ήμουνα και πρόεδρος των δημοσιογράφων. Το ίδιο έκανα και φωνάζω και εκεί. Έκανα 3 θητείες πρόεδρος των δημοσιογράφων, 3 διετίες έχουμε εμείς, δηλαδή 6 χρόνια, και λέω stop, δεν είμαι επαγγελματίας συνδικαλιστής. Αυτά που βλέπουμε δηλαδή με τους συνδικαλιστές από τότε που μπαίνουν σε μια δουλειά και μάλιστα στο δημόσιο μέχρι που παίρνουν σύνταξη, είναι συνδικαλιστής και δεν έχουν δουλέψει ποτέ στη ζωή του. Εγώ ήμουν πρόεδρος των δημοσιογράφων και όργωνα όλη την Ελλάδα παράλληλα με τα καθήκοντά μου τα δημοσιογραφικά, τα συνδικαλιστικά. Ο συνδικαλισμός, αγαπητοί φίλοι, είναι η ιερότερη κατάκτηση για τον εργαζόμενο από πολλών ετών. Όμως εδώ στην Ελλάδα ο συνδικαλισμός είναι τυχοδιοκτισμός. Είναι ο αργόσχολος, δεν δουλεύει, ο βολεψάκιας, δεν είναι αυτό που πρέπει να είναι. Αγωνίζεσαι για τα συμφέροντα των συναδέλφων σου. Σεβαστό. Αλλά όχι μια ζωή. Μην το κάνουμε σαν τους πολιτικούς. Έγινε βουλευτής 1, 2, 5, 10 φορές. Έγινε υπουργός, έγινε το ένα, ξανά υπουργός, ξανά βουλευτής. Κάμε παραπέρα να μπει και κανένα νέο πρόσωπο. Όχι εκεί. Με έναν τσακώθηκα, έναν ο οποίος είναι και τώρα δεν χρειάζεται να πω όνομα, υπερηφανευόταν σε μια εκδήλωση και σηκώθηκα πάνω και του λέω, εγώ θα ντρεπόμουν να λέω ότι έχω 28 χρόνια βουλευτής, 28 χρόνια βουλευτής, 29 πόσο έλεγε. Βολευτής. Δεν είναι. Έλεος. Κάμε παραπέρα να μπει και κανένα διαφορετικό μυαλό. Από εκεί ξεκινάει το κακό, Βερβάνο μου, από εκεί ξεκινάει το κακό, δηλαδή το ψάρι βρωμάει από το κεφάλι. Αν αυτοί που μας κυβερνούν, και να μην έχουμε ζήσει έναν Καποδίστρια, και να μην έχουμε ζήσει έναν Περικλή, και να μην έχουμε ζήσει έναν Σόλωνα, και να μην έχουμε έναν Ελευθέρο Βενιζέλο, ένα Χαριλάου Τρικούπη. Δηλαδή, ένας κούκκος δεν φέρνει την άλλη. Όλοι αυτοί που είπα δεν είναι μόνο ένας κούκκος, αλλά θέλω να πω, όταν δεν την βρίσκεις στην άνοιξη, τη φτιάχνεις, δεν είπε ο Ηλίτης. Εύα, αγαπητοί φίλοι, αυτούς δεν τους διόρισε κανένας. Εγώ, εσύ, εσείς εμείς τους βγάλαμε, τους ψηφίσαμε.
Αλλά δεν κοιτάμε ποια είναι η Εύα που είναι υποψήφια. Είναι του κόμματος και έχουμε γραμμή από το κόμμα να ψηφίζουμε την Εύα. Σταυρό στην Εύα. Δεν είδατε τώρα με την, πώς τη λένε, μια ηλικιωμένη κυρία στο Σουφλί, στον Εύρο, που βγήκε ευρωβουλευτής. Και με το Βελόπουλο νομίζω, ελληνική λύση. Τι άλλο τι λέγανε, Μαλάμο, ένα περίεργο όνομα. Και κάνα 70, πόσο είναι, και της λέει ο γιος της, «Μάνα, βγήκες ευρωβουλευτής». «Τι είναι αυτό, παιδάκι μου?» Αυτή σήμερα είναι ευρωβουλευτής. Αγρότησα ήταν. Δεν την κατηγορώ την αγρότησα, τη σέβομαι. Όμως, πού την ψηφίζεις αυτή? Πάρε την Κύπρο. Με τον Φιδία, πώς τον λένε, τον... Ναι, τον influencer. Έλεος ρε γαμώτο, δεν είναι κάποια πράγματα, πρέπει να κοιτάμε και λίγο. Ποιος είναι αυτός που με εκπροσωπεί? Και εγώ λέω για τους βουλευτές, λέω να έχουν δουλέψει στη ζωή τους καμιά 15 χρόνια τουλάχιστον και μετά να βάζει υποψηφιότητα για βουλευτής και... Εφόσον αξίζει. Αφού έχει προσόντα και αξίζει. Αλλιώς να μην πάλι καθόλου. Δυστυχώς οι περισσότεροι από τους βουλευτές, όχι όλοι, μην τα ισοπεδώνουμε, είναι αεργοί. Όχι άνεργοι, δούλευα στη δουλειά σου, με απέλυσες, δεν έχω δουλειά, ψάχνω, είμαι άνεργος για να βρω δουλειά. Άεργος, δεν έχει δουλέψει ποτέ στη ζωή του. Και οι περισσότεροι από αυτούς, μια φορά τσακωνόμουν με τον Νίκο το Φίλι, έναν συνάδελφό μου, όχι τον καθηγητή. Όχι τον καθηγητή, έναν συνάδελφό μας που τον είχα και στο Συμβούλιο όταν ήμουνα, ναι, ήταν στο ΣΥΡΙΖΑ. Ναι, στο ΣΥΡΙΖΑ ήταν, ο Παπουλός λίγο. Και του λέω, ρε Νίκο, τι την βάζετε αυτή την κοπέλα υπουργό εργασίας, την, πώς τη λέγανε, Αχτσιόγλου, ναι, μπράβο, την Αχτσιόγλου. Του λέω, τι βάζετε αυτή, 28-30 χρονών, δεν έχει δουλέψει ποτέ στη ζωή της αυτή και λέει, ρε Πάνο, δεν ξέρεις τι γίνεται με τις γκόμενες. Ναι ρε αδερφέ μου, ξέρω και με τις γκόμενες και τους γκόμενους και το ανιψιό και το γιο και την κόρη, όμως θέλει κάπου να τη βάλει. Όχι υπουργό εργασίας, είναι πρόκληση. Αφού δεν έχει κολλήσει ένα ένσημο, δεν έχει δουλέψει ένα μεροκάματο, δεν με ενδιαφέρει το κόμμα εμένα ή ο ΣΥΡΙΖΑ ή η Νέα Δημοκρατία, ποσός με ενδιαφέρουν. Τα σέβομαι όλα τα κόμματα, τα τιμώ, αλλά όμως δεν μπορεί να την βάλεις υπουργό εργασίας και δεν έχει βαρέσει ένα μεροκάματο ποτέ. Έλεος. Τέλος πάντων, αυτά είναι προσωπικές. Θέλετε να κάνετε κάποια ερώτηση στον κύριο Σόπουλο? Πείτε μου. Αρχικά θέλω να πω, εγώ είμαι από αυτούς που βλέπαν τηλεόραση από την Γενέβη. Είμαι μεγάλος δηλαδή. Και βλέποντας, είχα μια συμπάθεια από εσάς. Δεν καταλάβαινα γιατί, δεν ήξερα γιατί. Βέβαια, παρακολουθώντας ειδήσεις τα τελευταία 15 χρόνια, κατάλαβα γιατί είχα συμπάθεια, βλέποντας και συγκρίνοντας δημοσιογράφους. Οπότε κλείνω την παρένθεση και περνάω. Έχω δύο ερωτήσεις. Η μία ερώτηση γεννήθηκε από τότε που συζητούσατε για τους παραγωγικούς. Έχουμε δει παιδιά κυρίως επώνυμων ανθρώπων με εξουσία που ήταν πολύ παραβατικά. Είτε ήταν αρχικοί, είτε
διάφορα εγκλήματα, ας πούμε, που κάνανε. Αυτοί οι άνθρωποι κάπως τα βολεύανε τα παιδιά τους, γλιτώνανε. Αυτό μετά βοηθούσε τα παιδιά. Αν θυμάστε περιπτώσεις, έτσι. Πολλές περιπτώσεις. Τι γινόταν τα παιδιά αυτά? Η παραβατικότητα των παιδιών δεν είναι μόνο από οικογένειες κατώτατης οικονομικής κατάστασης, είναι και ανώτατης και κυρίως ανώτατης, γιατί δεν ενδιαφέρονται για τα παιδιά. Είναι εντελώς παραμελημένα, που λέει ο φίλος μας εδώ. Εντελώς παραμελημένα. Βλέπεις, μου έλεγε μια κυρία που είναι καθηγήτρια στο κολέγιο, το παιδί το πάει ο οδηγός, ο σοφέρ, το πηγαίνει στο σχολείο, πηγαίνει και το παίρνει πάλι, το πάει στο σπίτι και στους βαθμούς και στις επαφές έρχεται εκπρόσωπος του γονέα, δεν έρχεται για να ενημερωθεί. Δεν έρχεται η μάνα, ο πατέρας να πάει να μιλήσει με το... Αυτό είναι πάρα πολύ κακό. Δεν είναι... εντάξει, τα χρήματα, ο πλούτος... Τι αξία είχαν για σένα στη ζωή σου τα χρήματα? Δεν τα πήγαινα καλά, ρε, αφού το ξέρεις. Εγώ δεν πήγαινα καλά με τα... Ευτυχώς είχα αυτή τη γυναίκα, μου έδωσε ο Θεός αυτή τη γυναίκα που κράτησε σπίτι, που κράτησε συνοχή της οικογένειας. Δεν τα πήγαινα καλά. Η ουσία της ερώτησης μου ήταν ότι τα παιδιά αυτά, των ανθρώπων με ισχύ, κάπως τη γλιτώνουν. Αυτή είναι η ουσία της ερώτησης μου. Αυτά τα παιδιά, τι συνέχεια έχουν, τι επιπτώσεις έχει σε αυτά? Ας πούμε, ξέρουμε παιδεία αρχηγού κόμματος, ας πούμε, που το πιάσαν να κλέβει στις εξετάσεις και αντί να το τιμωρήσουν, διώξαν τη γυναίκα η οποία ήταν καθηγήτρια, που τον συνέλαβε και πέθανε. Μετά, τέλος πάντων, αυτή η γυναίκα, ας πούμε, αρρώστησε και πέθανε. Γίνονται, όλα γίνονται. Τι συνέπειες έχουν αυτά? Ωραία, εντάξει. Έχουν συνέπειες αυτές που υφίσταστε και υφιστάμεθα όλοι. Δεν υπάρχουν συνέπειες. Εντάξει, μια δεύτερη ευχαριστώ για αυτή. Στη δουλειά που κάνετε τόσα χρόνια, στη δημοσιογραφική δουλειά, εμείς εδώ είμαστε σχολεία αγάπης σε αυτό, δηλαδή μας ενδιαφέρει το πνευματικό κομμάτι αρκετά. Πώς μπορείτε να βρείτε το πνευματικό κομμάτι μέσα σε αυτή τη δουλειά? Δηλαδή, βλέπουμε δημοσιογράφους και δημοσιογράφους. Εσείς πώς μπορείτε και βρίσκετε το πνευματικό κομμάτι? Γιατί είναι απαραίτητο στοιχείο. Το πνευματικό κομμάτι στη ζωή μας είναι απαραίτητο στοιχείο. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε την ερώτηση. Τι εννοούμε πνευματικό κομμάτι? Εννοούμε όλο αυτό που έχει τις ηθικές αξίες, ίσως κάποια πιστεύω. Να βοηθήσω και εγώ. Ήδη το έχει πει, δηλαδή όλο αυτό που κάνει, όλο αυτό που αυτή τη στιγμή τον έχουμε εδώ, και μας μιλάει, ναι, άμα θέλει όποιος θέλει να κάνει ερώτηση, και μας μιλάει για το ήθος, την παιδεία, αυτό που ζει τόσα χρόνια και δεν έχει αλλοιωθεί. Αυτό είναι ένα πνευματικό κομμάτι. Μπορεί να το βαφτίζει. Εγώ, αγαπητέ μου φίλε, δεν επηρεαζόμουν από τίποτα. Ούτε από χρηματισμούς να με πλησιάσανε πόσες φορές. Πάρε αυτά τα χρήματα, να μην πεις ή να πεις αυτό ή να μην το πεις αυτό. Και μάλιστα όταν ήμουν πιο νέος, μετά ήξεραν και δεν... Ήξεραν ποιον είναι να κάνει. Δεν γινόταν. Να πεις ή να μην πεις, να γράψεις ή να μην γράψεις. Εγώ δεν τα ξέρα αυτά. Μπορεί να μην είχα 7 δεκάρες που είχε το εισιτήριο να πάω στο σπίτι μου και πήγαινα στο διαόλου τη μάνα από την εφημερίδα με τα πόδια, αλλά δεν δελεάστηκα ποτέ. Ευτυχώς κράτησα. Δεν θα βρεθεί άνθρωπος να πει ότι μου έδωσε 1 δραχμή 1 ευρώ για να με χρηματίσει για κάποιο σκοπό. Ποτέ. Μετά
οι αρχές οι επόμενες. Δεν επηρεαζόμουν εγώ. Ήταν η πάστα του ανθρώπου. Σας είπα, από τα κόμματα. Δεν ήμουν φανατισμένος με το όποιο κόμμα ποτέ. Η Εύα θα θυμάται στην ΕΡΤ. Όταν δούλεψα 21 χρόνια στην ΕΡΤ και μετά πήγα στο Μέγκα. Δεν επηρεαζόμουν ποτέ από τα κόμματα. Δεν με ενδιέφεραν τα κόμματα. Θυμάμαι και θυμάσαι κι εσύ. Όταν έρχονταν οι εκλογές, οι περισσότεροι συνάδελφοι, όχι και τι θα κάνουμε τώρα, μη μας διώξουν, μη μας μετακινήσουν από εδώ, μας πάνε από εκεί. Ούτε με απασχολούσε, ποτέ δεν με απασχόλησε αυτό το πράγμα. Γιατί ήμουν πέρα και πάνω από κόμματα, πέρα και πάνω από συμφέροντα, πέρα και πάνω. Έλεγα, αυτό είναι κούπα που πίνω το τσάι που μου πρόσφερε η κοπέλα μας και την ευχαριστώ. Αυτό είναι τηλέφωνο και αυτό είναι ημερολόγιο. Τέρμα. Δεν επηρεαζόμουν από τίποτε. Δεν κορόιδευα τον κόσμο. Εκείνα τα χρόνια, γιατί και εγώ αυτής της γενιάς είμαι και αυτής της νοοτροπίας. Και ξέρει ο Πάνος. Νεότερη. Νεότερη, ναι, εντάξει. Αλλά εγώ που ήμουν στο ιατρικό ρεπορτάζ. Ξέρετε πόσες προτάσεις είχα. Υπουργείο Υγείας και εκεί έχει χρήμα. Πόσες προτάσεις γιατροί με πλησιάζει. Ναι, φυσικά. Είναι να ξέρεις από την αρχή που γεννιέσαι και μεγαλώνοντας πού θες να πας, ποιος είναι ο προορισμός σου, ποια είναι η αποστολή σου. Πρέπει να δίνεις τις απαντήσεις σου και να λες ποιος είμαι, τι ήρθα να κάνω, τι θέλω να πετύχω, τι θα καταφέρω, αν κάνω έτσι, χρηματιστώ δηλαδή. Ποιες είναι οι επιπτώσεις, θα κοιμάμαι ήσυχα το βράδυ, θα είμαι... Πολλά πράγματα. Όταν σε αυτά έχεις δώσει απαντήσεις στη ζωή σου, δεν υπάρχει ενδιασμός να κάνω αυτό ή να μην κάνω το άλλο. Κάνεις αυτό που ξέρει το κεφάλι σου να κάνεις. Τελείωσε. Δεν θα χρηματιστείς. Προσωπικά, επειδή με τόσους συναδέλφους τώρα και στην ΕΡΤ, έλεγα ειδήσεις τώρα, εγώ επί Πασόκ, πρόσεξε και μετά, τι ήταν ενδιάμεσα, το πολιτικό. Οικουμενική, μπράβο, επί οικουμενικής κυβέρνησης, ναι. Μετά την οικουμενική μας κόψανε, βάλανε άλλους παρουσιαστές, μετά μας ξαναφωνάξανε, μετά. Ξέρετε πόσες κοπελιές τα κάνανε πλακάκια με τους διευθυντάδες, διαφόρων ειδών πλακάκια, για να μπορέσουν να μην χάσουν τη δουλειά τους, που την έχασαν τελικά. Παντού τα πάντα. Τέλος πάντων, ας μείνουμε όμως σε αυτό που σήμερα εσείς λαμβάνετε. Έχετε μπροστά σας αυτή την εποχή, σε αυτή τη χρονική στιγμή, έναν άνθρωπο που έχει βιώσει πράγματα που ούτε καν τα φανταζόμαστε. Και παραμένει άνθρωπος ακέραιος, γλυκός, προσιτός, φίλος. Ερωτόκριτε. Ερωτόκριτε, πάρετε λίγο το μικρόφωνο για να ακουστεί και η ερώτηση. Αφού έχουμε μικρόφωνα, παιδί μου. Ωραία. Λοιπόν, ήθελα να ρωτήσω έχετε 52 χρόνια στον χώρο εργασίας. 45. Συγγνώμη, 45. Έχω 33, είμαι 52 ετών. Και εγώ έχω 33 χρόνια συναπτά έτη που εργάζομαι. Πολλά χρόνια. Οπότε θα ήθελα να ρωτήσω ότι σε αυτή τη διαδρομή σας και τα 45 αυτά χρόνια έχουμε πολίτευμα δημοκρατικό. Έχουν περάσει διάφορες κυβερνήσεις, άρα χρειάζεται σε όλα αυτά τα χρόνια λογικά να είχαμε μια εξέλιξη. Οι αριθμοί λένε ότι έχουμε μια εξέλιξη ως προς την ευημερία του πολίτη. Η εμπειρία μας δείχνει κάτι άλλο. Εσάς ποια είναι η γνώμη σας, δηλαδή, σε όλη αυτή τη διαδρομή αυτή τη στιγμή? Έχουμε εξέλιξη στη δημοκρατία μετά από τα 45 αυτά χρόνια στον εργασιακό χώρο, στον πνευματικό χώρο, στον ιδεολογικό χώρο, στον οικονομικό χώρο και στον βιοποριστικό χώρο. Δηλαδή στο βιοποριστικό τομέα ενός πολίτη. Οπωσδήποτε, ερωτόκριτε αγαπημένε μας, έχουμε εξέλιξη προς το θετικότερο. Αλλά συμπτωματικά το μεσημέρι συζητούσα με έναν συνάδελφο και του έλεγα ότι σε κάποια θέματα θα πρέπει να μονιάζουν οι πολιτικοί
οι πρωθυπουργοί, οι υπουργοί, οι βουλευτές όλων των κομμάτων. Παραδείγματος χάρη, στα εθνικά θέματα, γιατί μιλάγαμε για τον δήμαρχο της Κωνσταντινούπολης κλπ. Να μονιάζουμε, δηλαδή να καθίσουν μια φορά κάτω όλοι οι αρχηγοί των κομμάτων και να χαράξουν μια εθνική πολιτική και όχι να κάνουν κομματική ο καθένας όπως την αντιλαμβάνεται στα θέματα τα εθνικά. Εθνική πολιτική για το συμφέρον της Ελλάδας. Μετά, στα θέματα υγείας, να χαράσουν πολιτισμού, παιδεία, επίσης παιδεία. Είναι μερικές από τις αρχές που πρέπει να τις ψηφίζουν όλα τα κόμματα και όχι να αντιδρούν γιατί έγινε εκείνο, έγινε το άλλο και να μην έχουν πρόταση. Ρε χριστιανέ μου, εντάξει, δεν είναι καλή αυτή η πρόταση. Εσύ τι προτείνεις να γίνει, πες την μήπως είναι καλύτερη η δική σου. Πατρίδα σου. Ρωτάει ο Ξεροτόκριτος, λέει, περάσαν τόσα χρόνια μέσα σε αυτή τη διαδρομή που έχουμε κάνει όλοι μας και εσύ ιδιαίτερα. Τι βλέπεις, τελικά πάμε πίσω ή μπρος, μπρος ή πίσω? Πάμε μπρος, δεν μπορούμε να πούμε ότι πάμε πίσω, αλλά μπορούσαμε να κάνουμε βήματα μεγαλύτερα, περισσότερα. Να κάνω μια ερώτηση που μπορεί να πλουστεύσει τα πράγματα. Ένας δημοσιογράφος αυτή τη στιγμή, όπως είχατε ξεκινήσει εσείς, που θα κάνει μια οικογένεια, θα έχει 2 παιδιά, ήταν καλύτερα τότε ή θα ήταν καλύτερα τώρα? Δηλαδή, βγαίνει η οικογένεια ενός δημοσιογράφου με 2 παιδιά που ξεκινάει μια οικογένεια με όνειρα, με αρχές, να έχει μια εστία που και η γυναίκα του είτε θα εργάζεται είτε δεν θα εργάζεται. Έχει περισσότερες δυσκολίες σήμερα από ό,τι είχε πριν. Παρά το γεγονός ότι σήμερα έχουμε πολύ περισσότερα μέσα, τα πράγματα είναι δύσκολα για τους νέους συναδέλφους μας, γιατί πας να δουλέψεις σε ένα site που τα site είναι σήμερα, οι ιστοσελίδες αυτές, πάρε 2 εκατοστάρικα το μήνα. Πώς να ζήσω με 2 εκατοστάρικα το μήνα, αυτά έχω, αυτά πληρώνω. Είναι λίγο δύσκολο. Μετά, η εξέλιξη έχουμε, εντάξει, και μετά βγαίνουν και πολλοί, και αυτό είναι πολύ θετικό, βγαίνουν δημοσιογράφοι από πανεπιστημιακές σχολές που δεν υπήρχαν οι σχολές παλιότερα. Το 2008 θεσπίστηκαν σχολές μέσων ενημέρωσης και στην Αθήνα, Θεσσαλονίκη κλπ. Και κάθε χρόνο βγαίνουν μορφωμένα παιδιά και δεν είναι... Άρα δεν μπορούμε να το δούμε μονομερώς. Σε άλλους τομείς υπάρχει μια εξέλιξη, μια πρόοδος και σε άλλους τομείς δεν υπάρχει. Γι' αυτό... δεν μπορεί να πεις μία λέξη, όπως το κινητό. Έχει πάρα πολλά συν, αλλά έχει και πλην. Κάποια πλην. Πώς να το κάνει smartphone, και ο πιο φτωχός. Που παίρνει το επίδομα ταινίας και smartphone. Εντάξει, τώρα αυτό είναι ένα εργαλείο πια στην καθημερινότητα που έχει... Να ρωτήσω εγώ κάτι. Ναι. Επειδή πιάσαμε κάποια στιγμή το κομμάτι των κρατούμενων, από την εμπειρία σας, γιατί κάνατε και εκεί ρεπορτάζ στις φυλακές, σίγουρα έτσι, ένα κομμάτι από τους ανθρώπους αυτούς περάσαν λίγο ή πολύ στις φυλακές. Εκεί είδατε αλλαγές στο χαρακτήρα, δηλαδή πώς μπήκε ειδικά κάποιος που ξανά μπαινε. Γιατί υπάρχει το σύνδρομο, τι ωραία που περνάω μετά από κάποιο καιρό στη φυλακή, να ξαναγυρίσω με την οικειοποίηση του χώρου και ότι ό,τι... Κοίταξε, το παράδοξο. Υπήρξε, ναι. Υπάρχει και αυτό που λέει η Στέλλα. Αυτό που λέει η Στέλλα, υπάρχει και αυτό. Πάει και κάνει, πόσα περιστατικά έχω ασχοληθεί. Πάει και κάνει ληστεία στο περίπτερο για να τον συλλάβουν,
για να μπει ξανά μέσα, γιατί δεν έχει διάθεση να δουλέψει και μάλιστα άμα είναι και μιας περασμένης ηλικίας, και πάει γιατί περνάει πολύ καλά μέσα εδώ στις φυλακές. Ναι. Ο Πάσαρης, τον θυμάστε τον Πάσαρη που είναι στις ρουμάνικες φυλακές, έχει κάνει πάρα πολλές αιτήσεις να φύγει από εκεί και να εκτίσει εδώ στην Ελλάδα την ποινή του, γιατί εδώ είναι ξενοδοχείο ύπνο που λέμε. Απορρίφθηκαν. Περνάνε, θα μου πεις τώρα, η φυλακή ποτέ δεν είναι καλή, μην γελιέμαστε τώρα. Έχει άλλο σύστημα πάνω μου πιο συγχρονιστικό και πιο εκπαιδευτικό. Πουθενά σε καμία χώρα του κόσμου δεν πετυχαίνει αυτόν τον σκοπό, τον σοφρονιστικό, δεν είναι. Μετά κάποιοι άνθρωποι δεν αλλάζουν. Θυμάμαι μια φορά είχα πάει στον Κορυδαλό, από τις πάμπολες φορές που, και μίλαγα με τους κρατούμενους εκεί, τους φυλακισμένους, συζητάγαμε διάφορα θέματα, πετάει ένας, πυργινή και γυναίκα. Του λέει ο άλλος, όχι ρε γυναίκα, πετάχτηκε ένας άλλος, όχι ρε γυναίκα, θάλασσα να λες, όχι γυναίκα. Λέω, εμείς γνωριζόμαστε. Είχε κάνει έγκλημα αυτός και ήταν μέσα. Να επιμένει αυτός, όχι πυργινή και γυναίκα. Γιατί ρε εσύ, εξήγησε, του λέω. Καθίστε ρε παιδιά να μας εξηγήσει, αφού του λέμε το σωστό είναι αυτό και αυτός επιμένει. Τι είχε γίνει? Αυτός τα φτιάξε με μια κοπέλα. Η κοπέλα τα είχε με έναν άλλον πριν, ο οποίος την εγκατέλειψε. Για να τον εκδικηθεί τον πρώην, βάζει ετούτον το δόλιο, τον πείθει και πάει και τον σκοτώνει τον πρώην. Και φυσικά συλλαμβάνεται και φυλακή. Και γι' αυτό ο δόλιος έλεγε πυργινή και γυναίκα, για να... Το τονίσει. Ενώ αυτός δεν έχει κάποια ευθύνη. Αυτό μου το έλεγε ο Ροχάμης. Παιδιά, 5 λεπτά. Η κοινωνία φταίει ρε πάνω, δεν φταίω εγώ. Όλο η κοινωνία. Εσύ δηλαδή, λέω, όχι μόνο η κοινωνία. Το ίδιο και ο Νίκος, ο Κοεμτζής μου έλεγε. Ρε πάνω, δεν φταίω εγώ ρε πάνω, αυτό το διάολο μεθύσι φταίει. Ναι ρε Νικό, το διάολο μεθύσι φταίει. Αυτό το διάολο μαχαίρι, γιατί το είχες στην τσέπη και το κουβάλαγες μαζί σου? Τι να κάνουμε, έτσι κάναμε τότε με τα μαχαίρια και τα κουμπούρια. Μία άλλη ερώτηση. Εάν το σύστημά μας, όταν κάποιος κάνει κάτι, δηλαδή να πάει φυλακή, θα τον είχαν να κάνει δουλειά επί 6-7 μέρες την εβδομάδα, 12 ώρες την ημέρα. Και τα λεφτά αυτά που θα έβγαζε να τα πήγαινε στο θύμα, σε αυτό που έκανε τη ζημιά. Πιστεύετε ότι είναι ωραία ιδέα αποτέλεσμα? Ή τώρα αυτό που έχουμε εδώ πέρα είναι κακά και ύπνο που λέμε? Είπε προηγουμένως ο κ. Πάνος ότι παντού δυστυχώς είναι έτσι. Πουθενά δεν υπάρχει ένα σοφρονιστικό σύστημα που να είναι διαφορετικό. Δεν είναι αυτό που έπρεπε να είναι και το δικό μας σύστημα εδώ. Δεν είναι. Και... Δεν θα έπρεπε όμως να γίνει μια πρόταση, δεν είναι πάλι πολιτική βούληση. Βρε, Εύα μου, δεν ακούει κανένας. Εμένα έχει μαλλιάσει η γλώσσα μου εδώ και 100 χρόνια. Βάλτε μάθημα κυκλοφοριακής αγωγής στα σχολεία, να μη σκοτώνεται ο κόσμος. Τίποτα. Δεν θυμάσαι τον ασκητή με τη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση, ποτέ δεν μπήκε πάλι. Δεν είναι, δυστυχώς δεν μπαίνουν, είναι προβλήματα αυτά. Είχα πάει πρόπερση στις φυλακές ανηλίκων εδώ στον Αυλώνα και μίλησα στα παιδιά εκεί, όταν αποφυλακιστείτε τους έλεγα να γυρίσετε σελίδα στη ζωή σας,
να κάνετε οικογένεια κλπ. Και όταν τελειώσαμε, είχε κάνει το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων εκεί κάτι εκδηλώσεις και με είχαν φωνάξει και μίλησα στα παιδιά και εγώ. Και όταν τελειώσαμε, έρχεται ένα νεαρός εκεί, μ' αγκαλιάζει. «Α, μας τα είπες ωραία!» «Μπράβο βρε παιδί μου», του λέω, «κοίταξε τώρα πόσο σου μένει ακόμα, έχω 3 μήνες και καθαρίζω». Λέω, «Κοίταξε τώρα, μόλις θα τελειώσεις από εδώ, θα αλλάξεις σελίδα στη ζωή σου, θα κοιτάξεις να βρεις μια δουλειά, να βρεις μια κοπέλα, να παντρευτείς, να κάνεις οικογένεια». Είμαι παντρεμένος. Πότε παντρεύτηκες μωρέ? Να κάνεις και παιδιά, του λέω. Έχω 3 παιδιά. Εντάξει τώρα, τι να τελικά ήταν Ρωμά. Ρώτησα τον διευθυντή των φυλακών, ήταν Ρωμά, 18 ήταν. Εκεί γύρω και είχε και 3 παιδιά. Κάτι το συνέχιζα και θα σας έλεγε για τα εγγόνια, αλλά δεν το συνέχιζα. Λοιπόν, Πάνο μου, θέλουμε να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήρθες εδώ. Εγώ σας ευχαριστώ. Βεβαίως, αλίμονο. Προλαβαίνουμε άλλη μια ερώτηση. Ναι, γιατί... Μου έκανε εντύπωση έτσι κατά τη διάρκεια της ομιλίας σας πόσο πολύ αποδέχόσασταν αυτούς τους ανθρώπους που αφαιρούσαν και ανθρώπινες ζωές. Δεν είναι κάτι μικρό. Και ήθελα να ρωτήσω, σαν προσωπικότητα, πώς ήταν αυτό δηλαδή που σας έκανε να αποδέχεστε τους ανθρώπους και να τους βοηθάτε? Αγαπητοί μου φίλοι, εγώ δεν ήμουνα ο δικαστής να τους δικάσω, να τους καταδικάσω ή να τους αθωώσω. Εγώ ήμουνα ο δημοσιογράφος. Εγώ έγραφα, έλεγα αυτά που προέκυπταν από την έρευνα την αστυνομική, στη δικαιοσύνη, το ένα το άλλο. Δεν μπέρδευα το ρόλο μου ποτέ. Ποτέ, και δεν πρέπει να είμαστε εμείς εισαγγελείς και δικαστές και οτιδήποτε. Έκανα αυτό που έπρεπε να κάνω. Δεν χρειάζεται να... Απλά βλέπατε όμως εικόνες βίας. Μα βέβαια, αφού τα ζούσα, τι δεν μπορεί να μην... Και αυτά χαλίβδωναν ακόμα περισσότερο την ψυχή μου, τον εσωτερικό μου κόσμο δηλαδή. Δεν ήμουνα ο άνθρωπος που δεν επηρεαζόμουν. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ καλό παράδειγμα, γιατί ήδη αυτό που μαθαίνουμε εδώ στη σχολή μας και από τον Ερωτόκριτο είναι ότι όλα συμβαίνουν, και ο κύριος Μουρούτης που το λέει, όλα συμβαίνουν σε αυτόν τον κόσμο και σε αυτή τη γη και στον πλανήτη που ζούμε. Το θέμα είναι να είμαστε, όχι να αποδεχόμαστε ότι αυτό είναι κανονικό. Και ο εγκληματίας και ο δολοφόνος και ο άνθρωπος που θα μετανιώσει και ο άνθρωπος που δεν θα μετανιώσει. Αλλά το θέμα είναι να μπορείς να τον βοηθήσεις αυτόν με οποιονδήποτε τρόπο, αυτόν τον παραβάτη, τον παραβατικό. Με οποιοδήποτε τρόπο έχεις τη δυνατότητα. Άλλος έχει αυτή τη δυνατότητα, ο άλλος την άλλη. Να τον βοηθήσουμε. Θα μου πεις, αλλάζουν κάποιοι. Όχι, δεν αλλάζουν κάποιοι, αλλά υπάρχουν κάποιοι άλλοι που αλλάζουν. Και αυτό είναι το κέρδος στους 50, ξέρω εγώ, που απευθύνεσαι. Άμα 5 πετύχεις να τους κερδίσεις, αυτό είναι το... Ο Χριστός άφησε τα 99 και έψαξε αυτό το 1. Τώρα αλλάζω την πλοίο και τον κύριο Ερωτόκριτο. Θα χαρίσουμε ένα. Τώρα αλλάζει το βιβλίο το τελευταίο του Ερωτόκριτου, το οποίο είναι εξαιρετικό. Και θα σας κάνω και μια αφιέρωση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ πάνω μου που ήρθες. Εγώ σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πολύ εγώ. Στέλλα μου, να κλείσουμε το live, αν έχεις την καλοσύνη. Ναι, είναι καταπληκτικό, είναι διαφορετικό από αυτά από όλα τα άλλα που έχεις διαβάσει. Από αυτά που ξέρω. Που ξέρεις.